Ξεκινά. Γεια σας, με λένε Κώστα και σήμερα θα σας δείξω το παιχνίδι. Είμαι η Βραζιλία και ο παπάς μου είναι με την Κροατία. Πολύ ωραία. Παρακολουθήστε το. Παρακολουθήστε έναν όμορφο αγώνα. Και μην ξεχνάμε, ζήτω η Αεκάρα! Ναι, γιατί είμαι έξις. Και θα σας πω 2-3 πραγματάκια στο τέλος. Σήκω λίγο. Καλώς ορίσατε στον πρώτο αγώνα της φάσης των ομίλων του International Cup. Ναι, αγόρια και κορίτσια, ο αγώνας με ξεκινά. Έτσι. Αεκολέ, όλε. Πάμε! Τώρα αρχίζουν όλα. Το είναι πλάγιο. ΑΕΚ! Βίντα. Όχι ρε, τι μου έκανες ρε, πώς την πήρες έτσι την μπάλα? Μακρινή παλιά. Επιχείρησαν μια καλή προσπάθεια οι αντίπαλοι, αλλά αυτός καραδοκούσε και έκοψε πάρα πολύ εκεί. Σερνά. Πάει μόνος του. Έλα ρε, πάρ' την ακή ρε. Καταλήγει σε πλάγι. Φίλιππε Κοουτίνιο. Συνεχίζει μόνος. Ξεχύνεται μπροστά. Έτοιμος να σουτάρει. Πολύ, πολύ ωραίο σουτ. Η ΣΥΡΙΖΑ. Πολύ αξιόλογη αυτή η επιθετική προσπάθειά τους. Ίσως να άξιζαν το κάτι παραπάνω εδώ. Πάμε. Ελίας κάνει τη μακρινή παλιά. Πολύ φτωχός μέχρι τώρα ο απολογισμός των γκολ στο παιχνίδι. Για να δούμε αν θα αλλάξει κάτι. Βίλιαν. Τη στέλνει στο δεύτερο δοκάρι. Πέρυσιτς. Μου την πετάς από πέρα. Προχωράει μόνος του. Φίλιππε Κοουτίνιο. Μόντριτς. Όχι ρε. Μπράβο, πάμε. Πάμε, Τα έλα. πράγματα γίνονταν πολύ επικίνδυνα εκεί με αυτή την παλιά. Αλλά η έγκαιρη επέμβασή του απομάκρυνε την δύσκολη κατάσταση. Σεντράρι. Όχι. Ευτυχώς. Το γλιτώσαμε το κονάκι. Το πώς τη γλίτωσαν εδώ. Δεν ήθελε και πάρα πολύ για να στραβώσει το πράγμα. Τη στέλνει μακριά. Φερναντίνιο. Ω, συγγνώμη, συγγνώμη. Άρε φίλε, άρε φίλε. Δεν νομίζω να είχε άλλη επιλογή ο ρέφερι εδώ παρά να κοπήσει την σύγκρινη κάρτα. Πάμε. Τι κάνεις από εκεί απευθείας μας, τρελάθηκες. Από τέτοια απόσταση. Ναι ρε φίλε, τι μακρινή απόσταση. Κοίτα ο άλλος που πάει και φυλάει. Όμορφη κατεβασιά. Τον Πω, τι γλίτωσα. Νεϊμάρ, φίλε μου, τι Νεϊμάρ. Κέρδισε επάξια την μπάλα εκεί. Η άμυνα έκανε την κάφα της βέβαια, αλλά και ο επιθέμενος ήταν σε γρήγορση και ενήργησε ταχύτατα. Παλικάρια, σουτάρετε και σπάστε τα δοκάρια. Σκίστε τη δόξα κατακτήστε, νικήστε, νικήστε, νικήστε. ΑΕΚ, ΑΕΚ, ΑΕΚ. Φερναντίνιο. Φίλιππε Κοουτίνιο. Γυρίζει γκολ. Τι έκανα, out. Είναι offside. Offside. Άιντε ρε φίλε, τι κάνει, τι Μπορεί έπαθε να ο φτάσει και άλλος. offside αυτή τη φορά, αλλά είναι πεισματάρης ποδοσφαιριστής και 10 φορές που λέει ο λόγος να το βγάλεις offside, την 11η θα στην κάνει τη ζημιά. Κοίτα ρε. Είναι ακόμα έξω από το μπράβο του. Από το τίποτα κατάφερε να δημιουργήσει ευκαιρία.
Αυτός ο ποδοσφαιριστής είναι ζωντανή διαφήμιση. Και ακούγεται το σφύριγμα της λήξης του πρώτου ημιχρόνου. Η ομάδα τελείωσε το πρώτο μέρος με εντυπωσιακό τρόπο. Ναι, αλλά δεν βάλαμε κανένα γκολ. Έπρεπε να πάει στα αποδυτήρια για το ημίχρονο. Πάμε τώρα για τα κολάκια. Αν καταφέρει και διατηρήσει αυτό το τέμπο, τότε είναι πάρα πολύ πιθανό. Κόκκινη! Συγγνώμη. Εγώ δεν την είχα κάρτα. Έβαλα. Ο Ράκιτιτς με την μπάλα. Τάρετε και σπάστε τα δοκάρια. Φερναντίνιο. Τα διεθιάσκεστε, τη δόξα κατακτήστε. Νικήστε, νικήστε. Αεκάρα μου. Πάμε. Τη στέλνει στο κέντρο της άμυνας. Κάνα ραγούλα. Γρήγορα, τώρα, αφού βάζω ένα πιπάκι. Πάτε στο κοινό, ρε. Και συνεχίζει τη μεγάλη του προσπάθεια. Η μπάλα στον άξονα. Όχι ρε. Φίλιππε Κοουτίνιο. Σου λέω, σε όλους ο παίκτης της Παρί Σεν-Ζερμέν. Βρισκόμαστε πια στο τελευταίο ημίωρο του παιχνιδιού. Μέχρι στιγμής, καμία από τις δύο ομάδες δεν έχει καταφέρει να βάλει τη σφραγίδα της στο μάτς. Όμως η Βραζιλία θα το βάλει και στο τέλος του ημιχρόνου. Νέιμαρ. Συνεχίζει. Κολάρα! Έτσι! Μπράβο στον Κώστα τον Αϊξή! Έτσι! Κολάρα, Νέιμαρ! Έτσι, Νέιμαρ! Έστησε τέλεια το παιχνίδι και βρήκε την μπάλα με το κουντεπιέ. Στα κορδόνια δηλαδή. Ήταν μια αριστουργηματική εκτέλεση. Ο παίκτης βρίσκεται εκεί κοντά στη γραμμή του πλαγίου out, περιμένει να μπει μέσα. Η αλλαγή θα πραγματοποιηθεί εντός ολίγου. Και ξεκινάμε πάλι με το δίκτυο του σκορ στο 1-0. Είδατε, σας το είπα, η Ποιος άλλος Ισπανίδα τα κάστρα έχει του φωτιά. δει. Το έχουμε ξαναδεί αυτό το έργο. Με τον ίδιο πρωταγωνιστή. Τι κάνεις ρε. Ωραίο τάκλινγκ. Πήγε καθαρά πάνω στην μπάλα. Γιατί δεν μου κάνεις Ήταν όλο φάουλ, μεγάλος ρε, εδώ, φίλε. αλλά κατάφερε πάρα πολύ έξυπνα να μπει στη φάση και να διώξει. Μόντριτς. Νάτος. Άτσαλη προσπάθεια. Ίσως και να τους κοστίσει στη συνέχεια. Σουτάρει προς το τέρμα. Άρχισε. Μπορούσε να κάνει το 2-0. Αν το βάζει αυτό θα δυσκόλευε πάρα πολύ τη ζωή των αντιπάλων. Το επιχείρησε ξανά. Είναι από τους ελάχιστους παίκτες στον κόσμο που ανα πάσα στιγμή μπορούν να πετύχουν γκολ από το πουθενά. Νεϊμάρ. Η μαεστρία. Άντε μη γίνει και θα πέναλτι πάρει το φάουλ τώρα. σε αυτή τη φάση. Δεν νομίζω δώσει. Για να δούμε αν θα το πάει για μέσα. Τι κάνεις τόσο σιγά ρε. Πάει για γκολ. Έχεις δίκιο. Μπράβο, καλά το βάρεσες όμως. Ωραίο, ωραίο. Καλή ευκαιρία εδώ. Έχεις δίκιο, ρε. Γιατί όμως φτά. Γιατί όμως μου κάνεις όλο φάουλ. Έδιωξε το Γιατί θα κίνδυνο, κινδύνευες για κόκκινο. αναπτύσσοντας ταυτόχρονα τους παίκτες. Και γιατί φαουλάρεις όλο τον Νέιμαρ. Τώρα πια δεν απομένει παρά ελάχιστος χρόνος στο ρολόι του Το ρέφερη. 88 έχει δίκιο. Προσπαθεί να τρυπήσει την αντίπαλη άμυνα. Όχι ρε, τι έγινε τώρα ρε. Με σκουλικανέρα ρε. Δώσ' τους σπάστε του τα πόδια. Δανίλο. Μία μακρινή παλιά μπροστά. Φίλε. Να η ευκαιρία να τους πιάσουν στον ύπνο. Ρε Κώστα, αφού γιατί δεν κάνεις πασούλες. Κάνε πασούλα. Σουτ. Είναι ευκαιρία. Τι εννοείς. Πολύ αργή στην Τι αντίπαλη. εννοείς. Άργησε γιατί δεν ξέρει τι να κάνει με την μπάλα. Την επόμενη που... Ο διαιτητής φυρίζει. Καταπληκτική αρχή. Συγχαρητήρια στον Κώστα τον Γούλα. Συγχαρητήρια. Ωραία. Νίκησε τον παπάκα του. Μπράβο. Ναι, και εμείς την παλί.